Ευχαριστούμε που όλοι φροντίσατε και ντύσατε τα παιδιά. Θα παρακαλέσω μόνο την ώρα που τραγουδάμε και την ώρα που θα είναι τα σκέτς και τα ποίηματα να μην μπαίνει κανένα μικρό παιδάκι μεγάλος μπροστά. Έτσι, ήσυχα, αν κάποιο μικράκι θέλει κάτι να το βγάλετε έξω. Για να μην μας πάρει και το βίντεο με φωνές. Έτσι παιδιά, μόνο τις φωνές τις δικές σας θέλω. Λοιπόν, αρχίζουμε. Δέχονται να βλέπω τον ήλιο που στο φως του σκοπάει στις πλάσεις. Δέχονται να βλέπω τους κάμπους, τα βουνά, τις πλαγιές και τα δέχονται να βλέπω εσένα. Ω πατρίδα Ελλάδα, Ελλάδα, ω πατρίδα Ελλάδα, Ελλάδα. Μια του 21 η άλλη. 25 του Μαρτιού λιώσανε πια τα χιόνια και αυτή η μέρα του τρομού για μας τα δύο όλοι. 5 του Μαρτιού είναι η μέρα, ουρανοί αγάλλονται και η Ελλάδα πέρασε. 5 του Μαρτιού η Αρταιρία γιορτάζει, χτυπάτε τους τυράννους σας, πάτε τους τονάς. Πολύ ωραία. Η πατρίδα μας δυνατά. Η πατρίδα μας γιορτάζει, σήμερα μας κυλάει, χαίρογγελος κολοσσούς τα γλυκά μας Παναγιά. 25 Μαρτίου. Όμορφη διπλή χαρά, όλοι χαίρονται και λένε ζήτω, ζήτω νυχταία. Πάμε τα πέλαγα ψηλό από το βουνά, παντού τραγούδια και χάρα, σε πόλη και χωριά, 25 του Μαρτιού γιορτάζει ελευθεριά. Χρόνο, ένα παλικάρι 20 χρόνο, τα αίματα του δώσαν για τον πόλεμο, τα αίματα του δώσαν για τον πόλεμο, πόλεμο δεν βρήκε πίσω γύρισε, πόλεμο δεν βρήκε πίσω γύρισε, στα μισά του δρόμου νερό δίψασε, στα μισά του δρόμου νερό δίψασε, και σκύψε
αγρία του κόμπε, σε γδίκηση γυρεύει. Μα τι ήρθε άξαφνα, αυτός δεν είχε τάξει, αγκάζει μέσα σπίτια μας πως δεν θα μας πειράξει. Εχθές ένας καλόγερος στην άχτη στον αέρα, μαζί με τους αλόφερους, εκεί στο γκούγι πέρα. Ο άπιστος αν το μάθε, κίστη να μην πάψει, το σούλι μας να μάγεται όσο του να το κάψει. Παπά, τι δυστυχία μας άλλη στα σπιτικά μας. Οι Τούρκοι θα μας φάξουν εμάς και τα παιδιά μας. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα πρέπει να σταθούμε χωρίς καμιά αντίσταση και να παρεμβούμε. Νομίζω πως δεν έχουμε καμιά πια ελπίδα παρά να παραδώσουμε στους Τούρκους την πατρίδα. Την πήρα στην απόφαση καλή μου Φωτεινούλα, αλλά δεν είναι έτοιμη για μια σιλιοτοπούλα. Θα κάνω μια πρόταση και όποια το θελήσει, το σούλι το περήφανο αντρίγια θα τιμήσει. Στα σπίτι πάω γρήγορα την κόρη μου να πάρω, μονάχα τα φυλάκι μου να μην ήρθε τα χάρη. Πολύ κουράγιο χρειάζεται και δες Ελληνίδες, αυτές ώρες γράφονται ιστορικές σελίδες. Τον Τούρκο τον αντίχριστο, εμείς δεν προσκυνούμε, καλύτερος θα είναι παρασυνομούμε. Σαχέτ. Εμπρός χωρά να αρχίζουμε. Συχτά, δέστε τα χέρια, τραγούδι πιάστε όμορφο, να κουφούν τα αστέρια. Χέρια καημένε κόσμε, χέρια καημένε κόσμε, χέρια γλυκιά ζωή, χέρια γλυκιά ζωή και συνείστη η πατρίδα. Και συνδύστη, δεν ακούω, η πατρίδα χέρια παντοτινή, χέρια παντοτινή. Έχετε για βρυσούλες, λόγοι βουναρακούλες, έχετε για βρυσούλες και σισουλιοτοπούλες. Αυτές ολοκληρίζουμε το μέτωξο βασά μας, αμέσως να τις κάνουμε κομμάτια τα σκυλιά μας. Αφήστε. Αφήστε τη μανούλα μου χαμένη τρουκαλάδες, γιατί αν την πειράξετε θα έχετε μπελάδες. Αφέτε το μικρούξικο με σπρώχνει, να πιάσω το πάγιο παίρνετε μαύρο να το κάνω. Κάνεις βήμα, άφηστε τον θύμα να πειράξεις, γιατί σου το υπόσχομαι πολύ πικρά να γράψεις. Πιάστε τις, να τις σκοτώσω. Τι θέλουν. Τι θέλουν τα μικρά νεκρά να πηγαίνουν στη μέση, τσεκούρι θέλει πάνω του με δύναμη να πέσει. Πάρτε τους έξω. Βάλτε τους.
Μα πάνω εδώ τι θέλετε στο ζάλογο τα μέρη. Μην ήρθατε να δώσετε κι εσείς μαζί το χέρι. Τον όσα δεν μάθαμε σκεφτήκαμε να ζούμε μέσα σε ελευθερία να γεννούμε. Γυναίκες στις θυσίες μας το νου θα μείνει και κάποτε το αίμα θα φέρει την ειρήνη. Διότι σας εφτάσαμε στην άκρη εδώ του βράχου που είναι το τέρμα της ζωής ξεκίνημα θανάτου. Έλα. Ανούλα. Μη δείξουμε, Βέτη. Μη δείξουμε, έλα. Έλα, Νούλα. Έλα, Νούλα, μπροστά. Έχεις το πείμα σου. Μη δείξουμε. Πέσουμε στα χέρια